να προσευχηθεί όλη η Ελλάδα για τα παλικάρια που θα μπουν στο λαγούμι και να συμπαρασταθούμε σε αυτή τη μανούλα τους. Ευχαριστώ πολύ. Και ευχαριστούμε τον Δήμαρχο και όλες τις υπηρεσίες. Τους εθελοντές που μας μεταφέρουν σε καλό μέρος. Μαζί είστε? Είναι η γυναίκα μου, η άρρωστη. Πιο πολύ έχω πάει στις σε καιρό και φίλοι και εγώ ποιος θα και τα μέτρα. Ένα ζευγάρι ηλικιωμένων που πήραμε πιο μπροστά, πιστέψτε με, το λέω και συγκινούμε, φιλούσε τα τουβάρια. Ο κόσμος νομίζει ότι δεν θα ξαναγυρίσει στα σπίτια. Πρέπει να ενθαρρύνουμε τον κόσμο. Ευχαριστούμε πολύ.